TEHAN. Ολοκληρωμένα συστήματα ανακύκλωσης. Η εταιρεία TEHAN πρωταγωνιστεί στην τοποθέτηση, λειτουργία και αξιοποίηση των recycling centers που αποτελούνται από αυτόματα μηχανήματα ανακύκλωσης υψηλής τεχνολογίας. Η TEHAN εφαρμόζει στρατηγικές οικολογικού μάρκετινγκ, προγράμματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, χορηγίες, διαφήμιση, προώθηση πωλήσεων και έχει κερδίσει αρκετά βραβεία. Τα recycling centers της TEHAN υπάρχουν σε δύο τύπους. Απλά recycling centers. Αποτελούνται από μηχανήματα ανακύκλωσης, πλαστικών μπουκαλιών και μεταλλικών κουτιών, με ειδικό στάντ για ενημέρωση και εντυπωθήκες. Ολοκληρωμένα recycling centers. Ειδικές κατασκευές μεγάλων διαστάσεων με υψηλής τεχνολογίας αυτόματα μηχανήματα ανακύκλωσης, μεταλλικών κουτιών, πλαστικών και γυάλινων μπουκαλιών. Επίσης, με ειδικούς χώρους για ανακύκλωση κινητών τηλεφώνων, μπαταριών, χαρτιού, πλαστικών σακουλών και πολλές θήκες ενημερωτικών και διαφημιστικών εντύπων. Τα recycling centers είναι τοποθετημένα σε κεντρικά σημεία και πλατείες του Δήμου Αθηναίων, όπως Σύνταγμα, Κοραή, Φωκίωνος Νέγρη. Επίσης, σε πολλά σούπερ μάρκετς, όπως ΑΒ Βασιλόπουλος, ενώ συνεχώς επεκτείνονται τα σημεία λειτουργίας τους. Χορηγία. Πρόταση κύρους. Στο συνεχώς αυξανόμενο ανταγωνιστικό περιβάλλον της εποχής μας, οι επιχειρήσεις αναζητούν συγκριτικά πλεονεκτήματα που θα βοηθήσουν την εικόνα τους και θα αυξάνουν τα μερίδια αγοράς τους. Το πρόγραμμα της χορηγίας προσφέρει διαφήμιση και προώθηση πωλήσεων, events στις κεντρικότερες πλατείες της χώρας και στα μεγαλύτερα σούπερ μάρκετς, εκφώνηση διαφημιστικών μηνυμάτων από την ηχητική εγκατάσταση των recycling centers, προώθηση διαφημιστικών εντύπων, προβολή στα μέσα μαζικής επικοινωνίας και συνεργασία με χορηγούς επικοινωνίας. Διαφήμιση και προώθηση πωλήσεων στα recycling centers. Οι επιφάνειες των recycling centers είναι ιδανική λύση για διαφημιστική προβολή στα κεντρικότερα σημεία της πόλης και στα μεγαλύτερα σούπερ μάρκετς. Παράλληλα, κάθε συσκευασία επιστρέφεται στα recycling centers από ένα πιθανό πελάτη σας. Οι καταναλωτές ανακυκλώνουν τις άδειες συσκευασίες τους και παραλαμβάνουν αυτόματα από τα μηχανήματα των recycling centers τα κουπόνια προγραμματισμένων προωθητικών ενεργειών. Επίσης, παίρνουν την απόδειξη του συνολικού χρηματικού ποσού, η οποία τους επιστρέφεται και αφαιρείται από την αξία των αγορών τους στα συνεργαζόμενα σούπερ μάρκετς. Ακόμη, έχουν τη δυνατότητα να δωρήσουν το ποσό αυτό σε ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, όπως το σύλλογο «Το χαμόγελο του παιδιού». Είναι ο μοναδικός τρόπος να προωθήσετε τις πωλήσεις σας με εγγυημένη διανομή κουπονιών ή να διοργανώσετε διαγωνισμούς σε κεντρικές πλατείες δήμων ή σε σούπερ μάρκετς. Εταιρική κοινωνική ευθύνη. Έρευνες που έχουν πραγματοποιηθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και στην Ελλάδα δείχνουν ότι η προστασία του περιβάλλοντος είναι θέμα πρωταρχικής σημασίας στη συνείδηση των πολιτών. Η εταιρική κοινωνική ευθύνη είναι απαραίτητη για το σύγχρονο εταιρικό management. Έχει σκοπό να βοηθήσει στη βελτίωση της προσφοράς μιας εταιρείας στην κοινωνία, ενώ γίνεται ακόμα πιο αποδεκτή και αναγνωρίσιμη όταν συνδέεται με την προστασία του περιβάλλοντος. Παράλληλα, στα recycling centers η ανακύκλωση συνδυάζεται ιδανικά με την ενίσχυση κοινωνικών σκοπών. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη μεγιστοποίηση της επίδρασης της χορηγίας στην κοινωνία. Οικολογικό μάρκετινγκ. Χορηγία. Διαφήμιση. Προώθηση πωλήσεων. Events. Διενέργεια διαγωνισμών. Εταιρική κοινωνική ευθύνη.